εφαρμόζει στις μικρές ηλικίες χαμηλής έντασης προγράμματα, χωρίς έντονο ανταγωνισμό, με έμφαση στην τεχνική και στην πολύπλευρη ανάπτυξη των δεξιοτήτων των νέων κολυμβητών. Σύντομη ανασκόπηση αγωνιστικών δραστηριοτήτων κλασικής κολύμβησης. Προαγωνιστική ομάδα. Η προαγωνιστική ομάδα αποτελείται από κολυμβητές και κολυμβήτριες ηλικίας 9 έως 12 ετών. 40 κολυμβητές και κολυμβήτριες έλαβαν μέρος τη χρονιά που πέρασε σε αγωνιστικές εκδηλώσεις της περιφέρειας Κρήτης Ρόδου, κατακτώντας συνολικά 20 μετάλλιες στους χειμερινούς και θερινούς αγώνες της περιφέρειας. 7 χρυσά, 7 ασημένια και 6 χάλκινα. Στους χειμερινούς αγώνες της περιφέρειας, τα κορίτσια 9 ετών, η Δέσποινα Βασιλιάδη, η Ολυμπία Ανδριαδάκη, η Ειρήνη Αλεξανδρή και Άρτεμη Κουτράκη ήταν οι γρηγορότερες στα 4x50 μεικτή ομαδική και κατέλαβαν την πρώτη θέση, ενώ ήταν τρίτες στα 4x50 ελεύθερο. Η Ειρήνη Αλεξανδρή επίσης κατατάχθηκε πρώτη στα 100 μέτρα ελεύθερο και τρίτη στα 50 μέτρα ελεύθερο. 2 δεκάχρονα κορίτσια, η Ελένη Ζερβού και η Εύα Σοπασί, διακρίθηκαν ιδιαίτερα. Η Ελένη ήταν πρώτη στα 50 μέτρα πεταλούδα και δεύτερη στα 200 μέτρα μεικτή ατομική, ενώ η Εύα ήρθε πρώτη στα 100 μέτρα ύπτιο και δεύτερο στα 50 μέτρα ύπτιο. Στην κατηγορία των 12 ετών ανέβηκε στο βάθρο η Ελένη Χρυσοβέργη, αφού τερμάτισε τρίτη στα 50 μέτρα ύπτιο. Στους θερινούς αγώνες της περιφέρειας, οι αθλήτριές μας κατέκτησαν 3 χρυσά. Ζερβού Ελένη, Κουτράκη Άρτεμις και Βαγκέ Μαρίνα. 5 αργυρά. Ζερβού Ελένη, Κουτράκη Άρτεμι, Σκευάκη Μελίνα, Βαγκέ Μαρίνα και Χαλιαδάκη Ιόνι. Και 2 χάλκινα μετάλλια, Χρυσοβέργη Ελένη και Σοφασί Εύα.